Η Αναστασία ξεκινά, τον ήχο το σωστό ζητά, με λέξεις και παιχνίδια η φωνή να ξεκολλά. Σαν γλυπτό τις σύλλαβες της πλάθη με υπομονή, να βρει ο καθένας στη δική του την καθαρή πνοή. Κι αν τώρα δυσκολεύει η γλώσσα μπερδευτεί, εκείνη ξέρει τον τρόπο ο λόγος να ανθίσει στη στιγμή. Μια γέφυρα η μία, η άλλη μια αγκαλιά, η Αναστασία και η Μαρία, δυο φύλλα προσπαθία, η λέξη βρίσκει νόημα, η σκέψη βρίσκει φως, σ' αυτόν τον δρόμο τον κοινό ο κόσμος είναι αλλιώς. Μια γέφυρα η μία, η άλλη μια αγκαλιά, η Αναστασία και η Μαρία, δυο φύλλα προσπαθία, η λέξη βρίσκει νόημα, η σκέψη βρίσκει φως, σ' αυτόν τον δρόμο τον κοινό ο κόσμος είναι αλλιώς. Η Μαρία περιμένει με το βλέμμα το ζεστό, να ακούσει όσα κρύβονται στο μέσα το βαθύ. Μιλάει η ψυχή για όσα δεν μπορεί να πει ο λόγος, εκεί που σβήνει η ανησυχία και χάνεται ο φόβος. Με μια κουβέντα κέρια, με μια σιωπή που ακούει, χτίζει ξανά το θάρρος που ο καθένας μας αναζητεί.